πιάσει καράβι. Ναι. Εδώ δεν έχει νερά για να πιάσει καράβι. Εδώ για να περάσει μεγάλο καΐκι πρέπει να ξέραμε που θα περάσει. Γιατί όταν βλέπει να είναι κάλμα η θάλασσα, κάτω βλέπει ίσω και τη γούρνα που πλένανε. Ναι. Άρα γέρα ήταν και έγινε χωριστιά. Ωραίο νησί, ωραίο νησί. Λένε, λέει η παράδοση τώρα και πολλοί μεγάλοι άνθρωποι, πως στην Άγιο Γεώργη προορίζονταν για να γίνει αντίπαρο τα χωριά, τα σπίτια. Και χτίζανε πρώτα την εκκλησία, τον Ανικόλα, όπως και εδώ που είχαν χτίσει τον Ανικόλα, στην πλατεία είναι. Και όλη μέρα χτίζανε και το πρωί που πηγαίνανε για να ξαναχτίσει τα εργαλεία ήταν εδώ. Τώρα πόσο είναι όμως δεν ξέρω. Και λέω τώρα, όχι εγώ, με το σκεπτικό του καθενός. Εδώ ήταν πιο καλά που έγινε η Αντίπαρο από τον Άγιο Γεώργη. Γιατί εδώ η Αντίπαρο έχει το πλεονέκτημα που έχει την Πάρο κοντά. Το νοσοκομείο, οι γιατροί που δεν είχαμε πριν, το φαρμακείο που δεν είχαμε πριν, όλα εύκολα ήτανε. Η Πάρο είναι Πάρο, είναι μεγάλη η Πάρο, δεν είναι, έχει πολλά χωριά. Από τον Άγιο Γεώργη πώς θα έρθεις εδώ πέρα για να πας στην Πάρο. Σωστά. Εγώ είχα ακούσει από τουρίστα που λέει το χωριό έχει αυτό το πράγμα το καλό που άλλα νησιά δεν το έχουν. Ξέρεις, θα πάθεις κάτω. Είχε πέσει μια χρονιά ο άντρας μου στον Άγιο Νικόλα, βγήκε έξω, έψερε, του εξερχόταν την ημέρα ήταν. Και ήταν έτσι στο παράθυρο της εκκλησίας, φτιάχνει τη λειτουργία. Βγήκε για να πάρει αέρα. Και πώς του έρχεται τα τζάλι και πέφτανε άσκελα. Και σπάσει το κεφάλι του. Σε 1/4 ήταν μες στην Πάρο. Πότε ετοιμάστηκε το φεριμπότ, πότε το αυτοκίνητο πέρα, ως το λεπτό όλα. Από τον Άγιο Γεώργη